Υπάρχει μια φράση που οι γυναίκες χρησιμοποιούμε πολύ συχνά, μια ερώτηση που φαίνεται εντελώς αθώα και το 93% των ανδρών την αγνοεί εντελώς. Και όχι, δεν υπερβάλλω. Μια μελέτη του Ινστιτούτου Gottman έδειξε ότι τα ζευγάρια που δεν αναγνωρίζουν αυτά τα λεκτικά σημάδια έχουν έως και 81% πιθανότητα να αποτύχουν. Σήμερα θα σου αποκαλύψω τις 2 ακριβείς ερωτήσεις που μια γυναίκα σου κάνει όταν θέλει οικειότητα μαζί σου. Και η δεύτερη θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο που ερμηνεύεις κάθε συζήτηση με μια γυναίκα που εδώ και πέρα. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, πρέπει να καταλάβεις κάτι που σχεδόν κανείς δεν σου έχει εξηγήσει. Άκου, θα σου πω κάτι που ως γυναίκα μου είναι λίγο άβολο να παραδεχτώ, αλλά είναι η αλήθεια. Εμείς σχεδόν ποτέ δεν λέμε άμεσα αυτό που θέλουμε όταν πρόκειται για οικειότητα. Δεν είναι ιδιοτροπία, δεν είναι παιχνίδι, δεν είναι κακία. Υπάρχει ένας βαθύς ψυχολογικός λόγος πίσω από αυτό, που σχετίζεται με χιλιάδες χρόνια εξέλιξης, με τον τρόπο που ο εγκέφαλός μας επεξεργάζεται την ευαλωτότητα και κυρίως με αυτό που οι ψυχολόγοι ονομάζουν πρωτόκολλο συναισθηματικής ασφάλειας. Και εδώ γίνεται ενδιαφέρον. Εμείς δεν ζητάμε οικειότητα με δηλώσεις, αλλά με ερωτήσεις. 2 πολύ συγκεκριμένες ερωτήσεις που λειτουργούν σαν κώδικας. Και το ηρωνικό είναι ότι τις έχεις ακούσει δεκάδες, ίσως εκατοντάδες φορές, αλλά κάθε φορά πιθανότατα απαντούσες με ένα «τίποτα» ή «δεν ξέρω» ή άλλαζες θέμα. Και εκείνη τη στιγμή, χωρίς να το ξέρεις, έκλεισες μια πόρτα που εκείνη προσπαθούσε να ανοίξει. Σήμερα δεν θα σου πω μόνο ποιες είναι αυτές οι 2 ερωτήσεις, αλλά και την ακριβή ψυχολογία πίσω τους, γιατί τις χρησιμοποιούμε, τι αξιολογούμε όταν τις κάνουμε και το πιο σημαντικό, πώς πρέπει να απαντήσεις αν θέλεις πραγματικά να βαθύνει η σύνδεση. Γιατί η σωστή απάντηση δεν είναι αυτή που νομίζεις. Και η λάθος απάντηση, αυτή που δίνεις αυτόματα, είναι πιθανότατα ο λόγος που πολλές σχέσεις σου ψυχράνθηκαν χωρίς να καταλάβεις γιατί. Αλλά πριν μπούμε στις ερωτήσεις, πρέπει να καταλάβεις τον μηχανισμό. Γιατί αν σου δώσω τις ερωτήσεις χωρίς το πλαίσιο, θα κάνεις το ίδιο λάθος που κάνουν όλοι. Θα απομνημονεύσεις λέξεις χωρίς να καταλάβεις τη γλώσσα. Θα ξεκινήσω με κάτι που ίσως σε εκπλήξει. Η Dr. Helen Fisher, βιολογική ανθρωπολόγος στο Πανεπιστήμιο Rutgers και μία από τις σημαντικότερες ερευνήτριες του ρομαντικού έρωτα, ανακάλυψε κάτι εντυπωσιακό σε μελέτες με λειτουργική μαγνητική τομογραφία. Όταν μια γυναίκα νιώθει έλξη και θέλει να πλησιάσει συναισθηματικά κάποιον, οι περιοχές του εγκεφάλου που ενεργοποιώνται πρώτες δεν είναι αυτές της φυσικής επιθυμίας, αλλά της λέξης. Οι περιοχές Μπρόκα και Wernicke, υπεύθυνες για την παραγωγή και κατανόηση του λόγου, ενεργοποιούνται πριν από οτιδήποτε άλλο. Αυτό σημαίνει κάτι σημαντικό. Για τις περισσότερες γυναίκες, η οικειότητα ξεκινά από τις λέξεις, όχι από την αφή. Και όχι από οποιασδήποτε λέξεις, αλλά από ερωτήσεις. Γιατί ερωτήσεις και όχι δηλώσεις? Εδώ γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Η εξελικτική ψυχολόγος Μάρτι Χάστελτον εξηγεί ότι οι γυναίκες ανέπτυξαν έναν μηχανισμό αξιολόγησης πριν ανοιχτούν συναισθηματικά. Δεν είναι σύγχρονη ιδιοτροπία. Είναι μηχανισμός επιβίωσης. Χιλιάδες χρόνια, μια γυναίκα που εμπιστεύονταν τον λάθος άντρα ρίσκαρε όχι μόνο συναισθηματικά, αλλά και τη ζωή της και την σωνική της θέση. Έτσι, ο εγκέφαλός μας ανέπτυξε φίλτρα. Και αυτά τα φίλτρα λειτουργούν μέσω ερωτήσεων που μοιάζουν απλές, αλλά είναι δοκιμές συμβατότητας. Και κάτι που κανείς δεν σου λέει. Αυτές οι ερωτήσεις δεν ζητούν πληροφορία, ζητούν αντίδραση. Δεν έχει σημασία μόνο τι απαντάς, αλλά πώς το απαντάς. Ο τόνος, η παύση, το βλέμμα, η ταχύτητα, όλα αυτά είναι που διαβάζει εκείνη. Η ερώτηση είναι το δόλωμο. Η αντίδρασή σου είναι το πραγματικό δεδομένο. Η Dr. Sue Johnson το συνοψίζει τέλεια. Οι ερωτήσεις μιας γυναίκας που θέλει σύνδεση κρύβουν πάντα μια άλλη ερώτηση πίσω από αυτή. Και αυτή είναι πάντα η ίδια. Είμαι ασφαλής μαζί σου? Τώρα πάμε στην πρώτη. Η πρώτη ερώτηση είναι απλή. Τι σκέφτεσαι? Αυτή η φαινόμενη απλή ερώτηση δεν είναι καθόλου απλή. Δεν αφορά το αν σκέφτεσαι τη δουλειά ή κάτι ασημάντο. Είναι αυτό που ο John Gottman ονομάζει bid for connection. Μια πρόσκληση για σύνδεση. Ο Gottman μελέτησε πάνω από 3.000 ζευγάρια για 40 χρόνια και ανακάλυψε ότι οι σχέσεις δεν καταστρέφονται από μεγάλους καυγάδες, αλλά από μικρές αγνοημένες προσπάθειες σύνδεσης. Κάθε φορά που αγνοείς μια τέτοια στιγμή, μπαίνει ένα νόμισμα στο λεγόμενο συναισθηματικό χρέος. Όταν αυτό γεμίσει, η σχέση απλά σβήνει. Όταν λοιπόν σου λέει «τι σκέφτεσαι», δεν είναι περιέργεια, είναι έλεγχος σύνδεσης. Και για μια γυναίκα, η σωματική οικειότητα χωρίς συναισθηματική σύνδεση είναι άδεια. Έρευνα στο Journal of Sex Research
δείχνει ότι ο βασικός παράγοντας γυναικείας επιθυμίας δεν είναι η εμφάνιση, αλλά η συναισθηματική διαθεσιμότητα του συντρόφου. Παράδειγμα, αν απαντήσεις «τίποτα», για σένα δεν έγινε κάτι. Για εκείνη έκλεισες μια πόρτα. Αν όμως απαντήσεις κάτι αληθινό, όσο απλό κι αν είναι, ανοίγει σύνδεση. Και αυτό ενεργοποιεί οξυτοκίνη, την ορμόνη της σύνδεσης. Η Μπρενέ Μπράουν το λέει καθαρά. Η ευαλωτότητα είναι θάρρος. Η δεύτερη ερώτηση είναι πιο ύπουλη. Τι σου αρέσει σε μένα, ή οι παραλλαγές της. Εδώ πολλοί κάνουν λάθος και απαντούν επιφανειακά. Αλλά εκείνη δεν ζητά φιλοφροσύνη. Ζητά να δει αν τη βλέπεις πραγματικά. Η Εστέρ Περέλ λέει ότι η επιθυμία βασίζεται στο να νιώθεις ότι σε βλέπουν, όχι απλά να σε κοιτάζουν. Έρευνα στο Journal of Sex Research δείχνει ότι η ικανοποίηση στις σχέσεις εξαρτάται από το πόσο ο σύντροφος ανταποκρίνεται συναισθηματικά στις λεπτομέρειες του άλλου. Άρα η απάντηση «όλα σε μένα» δεν λειτουργεί. Είναι κενή. Αντίθετα, κάτι συγκεκριμένο, όπως «μου αρέσει πώς προσέχεις τους άλλους», «μου αρέσει όταν συγκεντρώνεσαι», «μου αρέσει που θυμάσαι μικρά πράγματα», δημιουργεί σύνδεση. Γιατί εκείνη νιώθει ότι τη βλέπεις πραγματικά. Και όταν συμβαίνει αυτό, το σώμα της χαλαρώνει, η αναπνοή αλλάζει και η σύνδεση βαθαίνει. Οι δύο ερωτήσεις μαζί λειτουργούν σαν σύστημα. Η πρώτη ανοίγει. Η δεύτερη βαθαίνει. Και μαζί δημιουργούν συναισθηματική ασφάλεια. Αλλά πρόσεξε, δεν είναι τεχνική χειρισμού. Αν το δεις έτσι, χάνεται όλο το νόημα. Γιατί η αυθεντικότητα δεν μπορεί να αντιγραφεί.